Να αφήσεις μαλακίες. Να του πετύχεις το μπουκάλι, δεν να του πετύχεις. Άι, πάρε το όπλο σου. Πάρε το όπλο, βε. Φέρε το όπλο, φέρε το όπλο. Βάλε αρκετά χλωρά. Κλείσεις το άρθρο αυτό. Όχι, όχι, από την αρχή δεν έχει τίποτα. Το βάζεις στο κεφάλι του, του φυκάς. Μολύβι. Μολύβι. Δεν έχω, εκεί έχω. Πάρε, ψηλά έχω μέσα. Όχι, πού είναι. Μολύβι. Μολύβι, τώρα θα δεις, τώρα. Τα καλά μολύβι, χωρίς ψέματα. Μια και καλή. Άι, να δούμε που λέτε ότι τραβάει καλό ντουφέκι. Άμα βασίζει σε κάτσε. Γιάννη, προσαρμόσου Γιάννη. Πέρα. Ρίξ' τον. Σημάδεψε σωστά. Τι έκανες ρε μαλάκα. Τι έκανε ρε μαλάκα. Μάκη.